Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και επίσης αυτό που θα ήθελα να σου πω είναι αν θέλεις στο σχολιασμό για όποιον κάνει σχόλιο να πατήσει και ένα hype στο σημείο εκεί που είναι τα σχόλια κάτω. Λοιπόν, πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποια είναι η ενέργεια η σημερινή. Για να δούμε τι γίνεται. 10 ράβδι. Πολύ κούραση. Ψυχολογική. Δεν υπάρχει στήριξη, δεν έχετε κάποιον να σας στηρίξει ή τέλος πάντων δεν θέλατε εσείς κάπου να ζητήσετε στήριξη. Κάνετε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια μόνοι σας και αυτό είναι και λίγο λάθος γιατί όλο αυτό σας έχει στρεσάρει υπερβολικά και νιώθετε κάπως φόβο, ανασφάλεια, βάρος, ξαναλέω, ειδικά ίσως για κάποιους και οικονομικό βάρος μπορεί να νιώθετε. Καταλαβες, έχουμε ένα θέμα εδώ. Άρα, αν νιώθεις κάπως έτσι, ήρθε η στιγμή να ζητήσεις με έναν τρόπο βοήθεια. Πάμε λίγο για το παρελθόν σου. Με το διαβολάκι εδώ έχουμε να κάνουμε με εθισμούς, με καταστάσεις δύσκολες, με ανθρώπους που κάνουν κατάχρηση εξουσίας ίσως, κατάχρηση εξουσίας ίσως επάνω σου. Εδώ να υπήρχε κάποια φάση με αιμονές, ανθρώπους κολλημένους, με φθόνο, να νιώθεις ότι κάποιος ευθονούσε, δύσκολα πράγματα μου βγάλατε, αλλά δείχνει έναν άνθρωπο πολύ τοξικό. Σας απασχολεί ένας άνθρωπος που είχε πάρα πολύ τοξικότητα και είχατε αναλάβει όλο το βάρος αυτής της κατάστασης εσείς. Δηλαδή, αν είχατε οικογένεια, γιατί δείχνει 10 ράβδι, που δείχνει αυτή η κάρτα ότι μπορεί να είχατε και οικογένεια μεταξύ σας. Μπορεί να αναλάβατε λοιπόν το βάρος, τις υποχρεώσεις όλης της οικογένειας, να τον στηρίζατε και αυτόν οικονομικά, αυτός να ξόδευε τα χρήματά σας. Με τους δύο ράβδους δείχνει, θα ξαναπώ ότι αυτή τη στιγμή είστε σε μια φάση που προσπαθείτε να δείτε τι θα κάνετε, πώς θα γίνει, τι θα γίνει, δεν ξέρετε τι να πρωτοσχεδιάσετε. 6 ράβδι. Παρόλο λοιπόν ότι είστε σε μια απίστευτα κουραστική κάρτα, άρα η ζωή σας έχει εμπλακεί σε πολύ δύσκολα πράγματα, παρόλα αυτά προσπαθείτε να βρείτε λύσεις για να σχεδιάσετε το μέλλον σας. Από την άλλη όμως είστε και σε ένα σκοτάδι σε ό,τι αφορά αυτόν τον άνθρωπο. Ετοιμάζεστε ίσως για μία αλλαγή, να μετακομίσετε, κάποιες αλλαγές κάνετε, ίσως κάνατε αλλαγές στα επαγγελματικά σας. Γενικά είστε σε μία φάση μεγάλων αλλαγών, πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν νιώθετε άνετα εκεί που μένετε, άρα υπάρχει κάποιο πρόβλημα εκεί που μένετε, ίσως υπάρχουν και άλλα άτομα γύρω σας που πρέπει λέτε να φύγετε εσείς να απογαλακτιστείτε. Το θέμα είναι ότι κάνετε ετοιμασίες μέσα σας και στην κυριολεξία για να κάνετε αυτές τις αλλαγές που προείπα και οι περισσότεροι ίσως κάνατε αλλαγές, ξαναλέω, πρώτα στα επαγγελματικά σας. Με την κάρτα του θανάτου και του Σκορπιού που πηγαίνουμε σε αυτόν τον μήνα του Σκορπιού τώρα και γι' αυτό είπαμε θα βγαίνει πολύ έντονα, όντως είστε ακριβώς στη φάση το ότι θέλω να πετύχω πράγματα για μένα, θέλω να πετύχω στη ζωή μου, θέλω να μου αναγνωριστεί αυτό που έχω κάνει, αυτά που έχω δώσει. Σας βγαίνει μέσα σας μία περηφάνεια από τη μία, γιατί παρόλες τις δυσκολίες κάπως νιώθετε ότι τα έχετε καταφέρει και αυτό είναι το θέμα, αυτό είναι το σημαντικό.
Έτσι λοιπόν είστε σε μία φάση που λέτε ότι όποιος δεν μου δώσει αυτό που εγώ αξίζω, πολύ σημαντική αυτή η φράση για εσάς, θα τον βγάλω από τη ζωή μου. Άρα είστε σε μια, τώρα αρχίζετε και δυναμώνετε, έχετε αλλάξει. Αναγεννάστε κι εσείς λοιπόν ένας φοίνικας που είχαν καεί τα φτερά του στο παρελθόν, τώρα δείχνει ότι είναι σε φάση να ξανά πετάξει αυτός ο φοίνικας. Τι ωραία! Με 3 κύπελα και να χαρεί επιτέλους, να χαρείτε με τα 3 κύπελα, να δείξετε και μία χαρά. Να δείξετε και μία χαρά, δεν είναι σωστό έτσι πως το είπα, να ζήσετε κάτι που να σας χαροποιήσει, γιατί είπαμε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ίσως δεν χαιρόσασταν με τίποτα. Βασίλισσα Πεντάκτηνων, η Βασίλισσα που θα τακτοποιήσει τη ζωή της τώρα, αυτό κάνετε, είστε σε τέτοια φάση και τακτοποιείτε τα επαγγελματικά σας, ξαναλέω, οικονομικά σας, κληρονομικά σας και είστε ένα άτομο το οποίο φροντίζετε τους άλλους και είστε γονιός που εργάζεστε, όπως είπα πριν, πολύ σκληρά ίσως για κάποιους. Με τα 10 πεντάκτηνα στο οικονομικό κομμάτι που αλλάζετε τώρα και όσους έχετε κάνει αλλαγή, σας έρχεται μία απίστευτη κάρτα, 10 πεντάκτηνα, χρήματα με σταθερότητα, δηλαδή, άρα για κάποιο χρονικό διάστημα, από ό,τι καταλαβαίνω, δεν είχατε σταθερή εργασία και τώρα κάπου ίσως νομιμοποιήστε ίσως και στο κράτος, σε κάτι κρατικό και να νιώθετε ξαφνικά πολύ ασφάλεια. Γενικά δείχνει, μπορεί να ήσασταν με κάποια σύμβαση, μπορεί να είχατε πάει για λίγο κάπου και τώρα να σας θέλουν και να δείτε την αξία σας. Θα σας δοθεί ένας έπαινος εδώ πέρα, μία καταξίωση. Και έτσι γι' αυτό βγαίνει και τόσο έντονα η ενέργεια της φράσης ότι νιώθω πολύ περήφανη ή περήφανος για τον εαυτό μου. Το άρμα, ναι, γιατί κάνεις κινήσεις, γιατί μετά από ένα παρατεταμένο διάστημα ψυχολογικών αναταράξεων, θα πω, μέσα σου, συναισθηματική αστάθεια, έρχεται μια ισορροπία παίρνοντας την κατάσταση στα χέρια σου. Εσύ παίρνεις τα γκέμια που λέω εγώ, τα ενία στα χέρια σου, τα κρατάς και πας χωρίς φόβο σε ένα μέλλον, στο μέλλον σου. Καταπληκτική κάρτα. Το άρμα, είπαμε, είναι η κίνηση. Κινείσαι λοιπόν, αλλά όχι μόνο εσύ, και κάποιος άλλος κινείται εδώ, κάποιος που προφανώς έπρεπε να το κάνει, να αναλάβει δράση. Μια πετυχημένη κατάσταση λοιπόν στο μέλλον και δεν θα σταματήσεις, λέει, καθόλου, προχωράς μπροστά, έχεις τον έλεγχο της κατάστασης, θα τον πάρεις τον έλεγχο της κατάστασης στα χέρια σου, γιατί λες ότι στο παρελθόν είχες μια αναποφασιστικότητα, αλλά τώρα έχεις αποφασιστικότητα, ξέρεις τι θέλεις και που πας, πολύ ωραία ενέργεια. 4 πεντάκτηνα, σταθερότητα στα επαγγελματικά, ξαναλέω, σταθερότητα στο σπίτι σου, ίσως ξεχρέωσες ένα σπίτι επίσης, να έχεις τέτοιο βάρος ή να αγοράσεις ένα σπίτι. Δείχνει μια επένδυση εδώ, ειδικά αν δουλεύεις και από το σπίτι σου, έχεις κάνει, λέει, μια σταθερή επένδυση και νιώθεις τώρα πια προστατευμένος, προστατευμένη. Και αυτό, λέει, θα είναι μακροπρόθεσμο. Μακροπρόθεσμη θα είναι και η κίνηση στη ζωή σου, δηλαδή τώρα γυρίζουν τα πράγματα και θα κινείσαι μόνο μπροστά, ξαναλέω. Πώς ήταν για πάρα πολλά χρόνια η ζωή σου λάθος, έτσι θα είναι για πάρα πολλά χρόνια η ζωή σου στο σωστό δρόμο. Αλλά μόνο αν είσαι αποφασισμένος γι' αυτό. Και έγινε αυτό με τον ερημίτη, είπαμε, γιατί βρήκες το, βλέπεις αυτό που έλεγα πριν, για πάρα πολλά χρόνια ο ερημίτης έπρεπε να γίνεις πιο σοφός, πιο σοφή, να ανακαλύψεις τα πραγματικά θέλω στη ζωή σου, γιατί πολλοί άνθρωποι λένε έλα μωρέ να περάσω καλά. Ποιο είναι το να περάσω καλά? Διευκρίνησέ το στον εαυτό σου πρώτα απ' όλα, για να το πιάσει, είπαμε, το μυαλό σου. Και έτσι έκανες εδώ τώρα. Στο τώρα λοιπόν, στο σήμερα, δείχνει ότι όλα αυτά για σένα που έζησες ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία. Και όχι μόνο για σένα, αλλά και για το άλλο άτομο. Δεν ξέρω αν το άτομο που σε ενδιαφέρει έχει την ενέργεια του καρκίνου, του εγώκερου και της Παρθένου. Μπαίνουμε λοιπόν σε μια τέτοια κατάσταση ευκαιριών. Τελευταία βγαίνει πάρα πολύ αυτό.
και είναι καλό να το λέμε, γιατί εντάξει είπαμε ότι και στα επαγγελματικά μπορεί να είχαμε κάποιο ζόρι από ό,τι βλέπω εδώ. Ευκαιρία λοιπόν για έναν καρκίνο με έναν ταύρο. Ευκαιρία πολύ σημαντική με έναν εγώκερο και ένα παρθένο, ένα σκορπιό και ένα λιοντάρι. Όλα τα ζώδια της φωτιάς και του νερού. Κοίταξε, τα ανοίγματα είπαμε πιάνουν όλα τα ζώδια, απλά είναι τόσο έντονες αυτές οι ενέργειες τώρα που λέω εδώ, τους συνδυασμούς, εντάξει. Μια ευκαιρία που είναι μια ευκαιρία γεμάτη δυνατότητες. Και εδώ πέρα τώρα μπορεί να είναι σχηματισμένος ένας δράκος, αλλά αν θυμάσαι με το φοίνικα που σου ανέφερα πριν, έχει να κάνει έτσι με τη φωτιά, έτσι, και ο φοίνικας αναδύεται μέσα από φωτιά. Και για να δούμε, με τα δύο πεντάκτηνα, σήμερα βγαίνεις από μια μεγάλη ανασφάλεια, ένα χρονικό διάστημα που ασχολιώσουν ίσως με πολλά διάφορα πράγματα για να καταφέρεις το ένα, ασχολήθηκες με πολλά στα επαγγελματικά σου, μπορεί να άλλαξες πολλές δουλειές και τα λοιπά, ζήγιζες δηλαδή τα γεγονότα, αυτά που ήθελες, αυτά που σου εβόλευαν, αλλά αυτό μπορεί να είχε να κάνει τώρα και με τα ερωτικά σου. Πάμε τώρα λοιπόν στα ερωτικά. Άρα εδώ δείχνει και κατάσταση δύο ατόμων και από τη δική σου πλευρά. Μπορεί να έχεις λοιπόν στη ζωή σου δύο πρόσωπα και να έπρεπε να μείνεις μόνη για μεγάλο χρονικό διάστημα για να ξεκαθαρίσεις για αυτά τα δύο πρόσωπα. Να κλειστείς λίγο στον εαυτό σου και να βγάλεις άκρη. Ακριβώς αυτό έκανες. Εδώ χρειάζεται, λέει, να ηρεμήσεις με τα 4 ξύφη, να ξεκουράσεις το μυαλουδάκι σου. Τα 4 ξύφη έχουν να κάνουν με το ζυγό, έχουν να κάνουν με το κάρμα, έχουν να κάνουν με το σπίτι σου. Ίσως ξεκίνησες να κάνεις διαλογισμούς, κάπως με να προστατεύεις τη σκέψη σου, γιατί είχες φτάσει κοντά στην τρέλα, λόγω ότι δεν μπορούσες να ισορροπήσεις, ξαναλέω, ανάλογα σε πολλά πρόσωπα, ανάμεσα σε πολλά πρόσωπα, 2 ή και παραπάνω, ή ανάμεσα σε 2 καταστάσεις οι οποίες ήταν πολύ μπερδεμένες μεταξύ εσάς και του ανθρώπου που σας ενδιαφέρει. Δηλαδή μπορεί και το άλλο άτομο να είχε μία μπερδεμένη ζωή. Μία καινούρια αρχή λοιπόν, έχοντας τα πάντα όμως, για να μπορέσετε να το καταφέρετε αυτή την καινούρια αρχή, και είστε συγκεντρωμένοι στη δημιουργία σας τώρα, στη δημιουργικότητά σας, στις δυνατότητές σας, τα οράματά σας. Λέτε ότι εγώ τα όνειρά μου θα τα κάνω πραγματικότητα με τον άλλον, με τον έναν ή τον άλλον τρόπο, δηλαδή είστε αποφασισμένοι πραγματικά, χαίρομαι. Και με τον υπότι νερού έχουμε καινούρια γνωριμία από τη μία, αλλά και επανασύνδεση από την άλλη. Έχω ένα ανοιχθεί εδώ, που αυτή τη στιγμή τι κάνει, σε σκέφτεται. Σε σκέφτεται, σε φαντάζεται, κάνει όνειρα. Πολύ ωραία ενέργεια. Επίσης είναι ένας άνθρωπος που και αυτός τώρα έχει το στοιχείο της δημιουργικότητας επάνω του. Είναι ένα άτομο πραγματικά που με ό,τι καταπιαστεί θα το κάνει. Δεν λέει πολλά λόγια αυτός. Δεν λέει πολλά λόγια, η αλήθεια είναι αυτή, αλλά κάνει πράξεις. Και αυτό είναι το σημαντικό. Όμως κάποιοι άνθρωποι το έχετε αυτό, λέτε ναι, μου δείχνει με πράξη ότι με αγαπάει, αλλά εγώ θέλω και τα λόγια. Τώρα αυτό έχεις ένα δίκιο εδώ πέρα, αλλά πολλές φορές δεν μπορούμε να τα έχουμε και όλα. Ο συγκεκριμένος τέλος πάντων θα το δείξει με πράξεις ότι θέλει να είστε μαζί, και με την κάρτα του κόσμου που και αυτή βγαίνει έντονα, παρόλο ότι έχετε περάσει πολλές δυσκολίες, πάρα πολλές δυσκολίες, δείχνει ότι είναι κατασταλαγμένο και αυτό το άτομο, πέφτει πάνω του ο ερημίτης για να κάνετε αυτή την καινούρια αρχή και να έχετε μια μακριά περίοδο προστασίας και ασφάλειας και ειδικά στα οικονομικά σας. Τώρα, αν τίθεται ζήτημα μιας άλλης γυναίκας εδώ, δείχνει ότι αυτή η γυναίκα, αυτόν τον άνθρωπο τον ήθελε για οικονομικούς λόγους. Δείχνει τα 10 πεντάκτηνα, τα 4 πεντάκτηνα. Από την άλλη, εσείς λέτε ότι εγώ πρέπει να ξεκουράσω το μυαλό μου, γιατί πιστεύω, είχατε μία ανασφάλεια ότι θα κερδίσει η άλλη γυναίκα, γιατί αυτή είχε επενδύσει πολύ στην εμφάνιση της, στα ρούχα της, στην εξωτερική της εμφάνιση κτλ. Εσείς μπορεί να μην είχατε
αυτή την οικονομική δυνατότητα, γιατί μου βγάλατε τους 10 ράβδους επάνω σας. Και έτσι να νιώθετε ότι υστερείτε εκεί. Δεν κάνουν τα ρούχα τον άνθρωπο, έτσι, ή ας πούμε αυτό το να, όχι ότι δεν χρειάζεται ίσα ίσα, αλλά μακάρι να μπορούν όλοι, αλλά το θέμα είναι ότι και να μην μπορούσες να είσαι οικονομικά ανεξάρτητη για να προσφέρεις στον εαυτό σου κάποια πράγματα. Εδώ μιλάμε για αγάπη όμως, έτσι. Αυτή η κυρία πραγματικά αυτόν τον άνθρωπο τον έβλεπε σε ό,τι αφορά τα οικονομικά του. Άρα μπορεί να κέρδισε στην αρχή κάποια πράγματα, ίσως και χρήματα και τα λοιπά, γιατί βλέπω, σου λέω πολλά πεντάκτηνα εδώ. Στο τέλος μετράει όμως από ποια πλευρά θα πέσει το ζύγι. Με τον ερημίτη λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, ειδικά αν είναι ζώδιο της Παρθένου, ήταν πολύ ανώριμος στο παρελθόν, έτσι, και τώρα μας λέει ότι έχω ψάξει και έχω βρει τα θέλω μου και έμεινα μόνος μου για να το κάνω αυτό, για να βρω τον εαυτό μου, και έχω τελικά μια εσωτερική καθοδήγηση που με οδηγεί εκεί που θέλω να φτάσω, στο στόχο μου, το άρμα. Κάποιες αποφάσεις που έχει πάρει αυτό το άτομο, λέει ότι έχει να τακτοποιήσει κάποια ζητήματα με τα δύο πεντάκτηνα, έπρεπε να κάνει πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Ζήγιζε λοιπόν τις επιλογές του και έβαζε με μία σειρά τις προτεραιότητες. Μπορεί για σένα να φαινόταν και να ήταν έτσι, να μην ήσουν η πρώτη προτεραιότητα, αλλά έπρεπε να λύσει κάποια ζητήματα, τα οποία αφορούν και μέλη από μία οικογένεια, από ό,τι βλέπουμε εδώ, γιατί δείχνει ότι κάποιοι φοράνε και μία μάσκα στη ζωή του, και η άλλη γυναίκα, αν υπάρχει, με τα τρία κύπελα, γιατί δείχνει πραγματικά μία άλλη γυναίκα, και αυτή η γυναίκα μπορεί να είναι γνωστή σε εσένα, και αυτό δείχνει εδώ, αλλά και κάποιοι άλλοι δεν έχουν δείξει ή δείξανε έναν εαυτό που ήταν λίγο περίεργος ο εαυτός τους, και τώρα έπρεπε να ανταπεξέλθει σε αυτή την κατάσταση, σε αυτή την εκκρεμότητα, γιατί αυτός είπαμε ότι έχει κάποιες εκκρεμότητες να λύσει, το άτομο που μας ενδιαφέρει. Εσύ δείχνει ότι σιγά σιγά τις τακτοποίησες ή είσαι στη φάση να τις τακτοποιήσεις, και επίσης βγάζει πολύ έντονα ότι τακτοποιήσεις κάτι οικονομικό ή τελειώνει τώρα κάτι οικονομικό, το οποίο σε είχε φέρει σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Καταλαβες? Αυτό είναι το θέμα. Μάλιστα. Κοίταξε, οι πληροφορίες είναι, είπαμε, σε εμάς λίγο γνωστές. Τι λίγο, αρκετά γνωστές. Άλλα πρόσωπα, κάποιος πρέπει να βρει τον εαυτό του, θέματα με το εξωτερικό, καινούρια αρχή. Εδώ όμως έχω δύο κάρτες, εδώ είναι το μέλλον και η ξεκούραση τώρα που ξεκουράζεσαι εσύ. Έχει να κάνει με το πλήρωμα του κάρματος επίσης, ότι ξεχρέωσες ένα κάρμα εδώ. Έχει και τέτοια θέματα εδώ να κάνει. Ολοκληρώνεται λοιπόν μία κατάσταση με μία καινούρια αρχή. Πώς όμως? Με κάποιον που να λέει ότι ναι, μεν ήμουν αθώος, δεν ήξερα και τα λοιπά, αλλά τώρα ότι έχω εμπειρία. Το πιο σημαντικό από όλα είναι αυτή η εμπειρία τώρα, γιατί εντάξει, ζήσαμε κάποια πράγματα, αλλά εδώ λέει ότι απέκτησε εμπειρία αυτό το άτομο, ενώ στο παρελθόν δεν την είχε αυτή την εμπειρία να διαχειριστεί τις καταστάσεις, το μεταξύ σας. Καταλαβες? Αυτό είναι πολύ ωραίο. Από την άλλη, με την κάρτα του θανάτου, κλείνουμε έναν χρόνο από τον Οκτώβριο πέρυσι, που όλη τη χρονιά αυτή σου ανέφερε για τον Οκτώβριο του συγκεκριμένο, που είναι η απαρχή μεγάλων αλλαγών στις ζωές μας. Και τώρα πάλι θα πω, γιατί αυτά τα λέω λίγο στο live περισσότερο, πάλι θα πω ότι είναι μια περίοδος μεγάλης αλλαγής. Κλείνει λοιπόν η αρχή ενός ξεκινήματος που θα πάει πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα προς την επιτυχία. Με πρακτικό τρόπο. Λοιπόν, αλλάξαμε λοιπόν, κάναμε αλλαγές σε αυτό το τελευταίο χρονικό διάστημα, πιο πολύ εσωτερικές αλλαγές και πολύ με την πνευματικότητά μας.
Αυτό, δηλαδή, πολλοί κόσμος αυτό το χρονικό διάστημα έχει να κάνει και με την πνευματικότητά του. Με τούτα και με τα άλλα, έπρεπε να κλείσουμε λοιπόν συμβολικά με το παρελθόν, να κλείσουμε μία κατάσταση με το παρελθόν για να ξεκινήσουμε με μία άλλη ευκαιρία για το μέλλον και είμαστε ακριβώς στο σημείο 0, στο 0 είμαστε τώρα, που σκεφτόμαστε πόσο ανόητα φερθήκαμε σε παρελθοντικές καταστάσεις που δεν προστατεύσαμε τον εαυτό μας. Αυτό, δηλαδή και ήμασταν πάντα σε ένα τεντωμένο σκηνή. Η ζωή μας ήταν πάντα σε ένα σκηνή το οποίο μπορούσαμε να γκρεμιστούμε ανά πάσα ώρα και στιγμή και φτάσαμε πολλές φορές σε αυτήν την κατάσταση. Άλλες φορές από εμάς και άλλες φορές από άλλους. Το θέμα είναι ότι βρεθήκαμε σε αυτή την ιστορία. Ώρα λοιπόν να προχωρήσουμε μπροστά και δες τώρα τι ωραία σου φωτίζει το μέλλον το σύμπαν και σου λέει ότι με την κάρτα του κόσμου ότι τώρα πια ενσωματώθηκες σε ένα ταξίδι, ενσωματώθηκε το ταξίδι της ζωής σου με εσένα μαζί και πάτε στον ίδιο δρόμο αυτή τη στιγμή, ενώ στο παρελθόν ήταν άλλο το γραμμένο σου, αλλού πήγαινες εσύ. Γραμμένο είναι στο υποσυνείδητό μας. Εσύ ήθελες να βοηθήσεις όλο τον κόσμο και το μυαλό σου φώναζε να βοηθήσεις και τον εαυτό σου. Τέλος πάντων. Αυτές τις ιστορίες τις έχουμε πει πολλές φορές. Τώρα λοιπόν με τον κόσμο, ξαναλέω, θα νιώθεις πιο γεμάτος, πας σε μια ολοκλήρωση που θα πεις εδώ ανήκω τώρα. Έφτασα στον προορισμό μου. Αυτό ήταν το όνειρό μου τελικά. Το ανακάλυψα. Ο ερημίτης ανακάλυψα. Ανακαλύπτω. Μέσα από ένα μακρύ, πνευματικό ταξίδι. Μία φώτιση η οποία γίνεται μόνο με ενδοσκόπηση και με όχι άλλο τρόπο. Άρα γι' αυτό έμεινες μόνος σου ή μόνη σου. Με τα 4 αξίδια από την άλλη, προστατεύοντας τον εαυτό σου, κάνοντας διαλογισμό, προσευχή, και αυτό χρειάζεται μοναξιά δυστυχώς. Δεν μπορείς να κάνεις διαλογισμό και οραματισμό με παρέα, μεταφορικά και πραγματικά. Άρα το ίδιο έχει να κάνει και στη ζωή σου αυτό. Δηλαδή μπορεί να έχεις ανθρώπους γύρω σου που έπρεπε να τους αποχωριστείς, να μείνεις μόνος σου, για να δεις τι είναι όλο αυτό, γιατί ήσουν σε φάσεις οι οποίες δεν ζούσες αυτό που ήθελες. Λοιπόν, άρα πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ, για να δούμε κάποιες λεπτομέρειες. Τι ήταν λοιπόν αυτό που ανακάλυψες με τον ερημίτη, τι ανακάλυψες, την αδικία, πόσο σε έχουν αδικήσει, και ότι έπρεπε να ψάξεις να βρεις την ψυχή σου, ίσως με κάποιον άνθρωπο που να σε βοήθησε ψυχικά, να είχε περισσότερη ενέργεια από σένα και να σε συμβούλεψε, ας το πω έτσι. Με τα 4 πεντάκτηνα δείχνει αυτό που σου είπα και πριν, δουλειά μέσα από το σπίτι ίσως, αγορά σπιτιού, πώληση σπιτιού που θα μας φέρει χρήματα για να νιώσουμε σταθερότητα. Ευκαιρία δεύτερη μας βγάζεις, να δούμε πάνω σε τι, μας βγάζεις την ευκαιρία στην ελευθέρωση από παλιά καρμικά μοτίβα, τα οποία ήσουν φυλακισμένη και δεν ήξερες πώς να ελευθερωθείς. Στα 3 κύπελα επάνω που είναι η χαρά, να στο πω έτσι, είναι η ευτυχία, είναι οι φίλοι, είναι οι συγκεντρώσεις, οι άνθρωποι που έχουμε σαν κύκλο, ρε παιδί μου. Εδώ βγαίνει ότι θα χαρείς γιατί σου δίνουν πια την αξία σου. Ανεβαίνεις ή ανέβηκες πολύ ψηλά με έναν τρόπο σε αυτό που εσύ θέλεις να ανέβεις, στα μάτια ανθρώπων που θέλεις να ανέβεις εσύ. Με τον υπότη του νερού δείχνει τον άνθρωπο αυτό ότι θα σε φλερτάρει πάρα πολύ έντονα από την αρχή και δεν ξέρω, αυτός το έλεγα και προχθές, αν έχει στοιχεία του πατέρα σου αυτός ο άνθρωπος. Το θυμάμαι που στο είπα γιατί ξαναβγήκε αυτό τελευταία πρόσφατα. Λοιπόν,
Μια δικαίωση στην κάρτα του θανάτου εδώ, μια δικαίωση πώς όμως. Ανακαλύπτονται, είπαμε τι, αυτά που ανακαλύπτονται οι αλήθειες, ανακαλύπτονται τα αίτια των καταστάσεων που σας έφεραν ως εδώ. Η Βασίλισσα Πεντάκτηνο τακτοποιεί τη ζωή της, άρα έχουμε και κάποια μετακόμιση εδώ, κάποια κορίτσια ίσως μετακινηθείτε, μετακομίσατε ή φτιάχνετε μέσα το σπίτι σας. Καινούρια αρχή με απίστευτη τύχη, συγκλονιστική ενέργεια, πω τι ωραία, με απίστευτη τύχη και το τάμα σας, ας πούμε εδώ με την κάρτα του κόσμου, γιατί το βλέπεις ότι αυτό μου βγαίνει εμένα σαν ενέργεια, ότι έχεις κάνει ένα ή ίσως δύο τάματα, είναι ο γάμος, η συμβίωση, η σταθερότητα και η δέσμευση που έρχεται στη ζωή σου. Νικάμε λοιπόν στο εξής, ότι αυτός ο άνθρωπος θα παραδεχτεί ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα που έλειπε από κοντά σας, το μυαλό του ήταν σε εσάς, σας σκεφτότανε, σας νοιαζότανε και ποτέ μέσα του δεν πίστεψε ότι έφυγε ο έρωτας, ενώ μπορεί να σου είπε κάτι τέτοιο. Στα 10 πεντάκτηνα, για να δούμε εδώ τι δείχνει, στα 10 πεντάκτηνα έχουμε μία δυναστεία εδώ, δηλαδή έχουμε ζητήματα κληρονομικά. Μπορεί να έπρεπε να λύσει και αυτό το άτομο κληρονομικά ζητήματα και μάλιστα ναι, θα επιμείνω σε αυτό γιατί ένιωθε ότι ήταν πολύ απογοητευμένος από τα οικονομικά του ή από χρήματα τα οποία μπορεί να περίμενε σαν κληρονομιά για να νιώθει πιο ανεξάρτητος. Και βλέπει ότι τελικά τον αδικήσαν αυτόν τον άνθρωπο. Εμάς όμως τι μας λέει αυτό? Ότι εσείς είστε το μόνο άτομο που τον έχει δικαιώσει και το μόνο άτομο που τον έχει βοηθήσει. Εκεί λοιπόν που τα είχε όλα, τα έχασε και τώρα ψάχνεται για να δει γιατί τα έχασε. Και έτσι καταλαβαίνει ποιος και τι φταίει. Απογοητευμένος λοιπόν από τα οικονομικά του αυτό το άτομο, βάζει καινούριους στόχους. Στο άρμα επάνω που είναι η κίνηση που είπαμε ότι πρέπει αυτός να κάνει μία κίνηση για να έρθει κοντά σου, εσύ τον περιμένεις εδώ με τις προσδοκίες, έτσι, με τα όνειρα, με τις σκέψεις σου. Ποτέ δεν σταμάτησες να τον περιμένεις αυτόν τον άνθρωπο. Παρόλο ότι μπορεί κάποια κορίτσια ειδικά να είχατε σε μία φάση και να ήσασταν κι εσείς σε διπλό ταμπλό. Έρχεται λοιπόν η περιβόητη επικοινωνία και μια ισορροπία έρχεται μετά, αποφασίζοντας τελικά αυτός ο άνθρωπος ότι θέλει και ζυγίζοντας τις επιλογές του. Βλέπει ότι εσύ είσαι η μοναδική του επιλογή τελικά, αυτό που σου έλεγα πριν. Στέλνει αυτό το μήνυμα το οποίο το έχει γράψει, το έχει ξαναγράψει, το έχει κάνει εδώ χαμό και το στέλνει σε ποιον? Σε εσένα, στα κορίτσια που εσύ περιμένεις αυτή την αγάπη και έχεις μία αγωνία στο πρόσωπό σου, έχεις μια λαχτάρα για αυτό το μήνυμα. Αυτό θα γίνει, ούτως ή άλλως εδώ είναι το άμεσο μέλλον, θα γίνει στο άμεσο μέλλον. Κάτι εδώ με τον πατέρα σου πρέπει να συγχωρέσεις, πρόσεξε την αυτή την ενέργεια. Εδώ ίσως χρειάζεται να, γιατί βλέπω ότι ο πατέρας σου ίσως δεν σου έδινε την αξία που ήθελες. Και εκεί να ξεκίνησε αυτή η ανασφάλεια από πάρα πολύ παιδική ηλικία, να κάνατε το οτιδήποτε μπορούσατε να κάνετε και να μην παίρνατε αυτή την αξία και έτσι λίγο να έχετε ένα θέμα εδώ. Δεν ξέρω εδώ τώρα τι έχει συμβεί το 2019, αν υπήρξε κάποια απώλεια. Καταλαβαίνεις όμως πρέπει να σου το πω, γιατί έχουμε να κάνουμε με το Σκορπιό δεύτερη φορά, θάνατος, είτε μεταφορικός είτε πραγματικός, με την έννοια ότι εδώ αν έκλεισε ένας τέτοιος κύκλος με τον πατέρα συγκεκριμένα που λέω, και έτσι θα μου πεις για 6 χρόνια γιατί δεν είχαν γίνει αλλαγές? Γιατί είχαμε πολύ αρνητική ενέργεια πάνω στον πλανήτη Γη σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά και τα ερωτικά μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε στην κάρτα της δικαιοσύνης πάνω, βγαίνει το σύμπαν, ξαναλέω 100 φορές μας βγαίνει
ότι θέλει να σε δικαιώσει και αυτός ο άνθρωπος να ελευθερωθεί τελικά από εκεί που βρίσκεται για να έρθει κοντά σου, που δείχνει σε πολλές περιπτώσεις να είναι και σε χιλιομετρική απόσταση. Και επίσης δείχνει τη μητέρα του που μπορεί να καθόταν εκεί που είναι για τη μητέρα του και να έπρεπε να γίνει κάτι για να φύγει από εκεί, αλλαγές, μετακόμιση. Στην καινούρια αρχή επάνω, έλα εντάξει τώρα τι να πω, βγαίνει το χέρι του Θεού που σου δίνει το δώρο του, αυτό που παλεύεις τόσο καιρό, όσο καιρό και αν παλεύεις τέλος πάντων, εσύ στη ζωή σου, ο καθένας ξέρει το δικό του χρόνο και για τον καθένα μας ο χρόνος είναι πολύ σημαντικός, αν είναι δυνατόν. Και έτσι λοιπόν εγώ αυτό που βλέπω για μία φορά ακόμη είναι ότι ο κύκλος, ο καινούριος κύκλος, γιατί βλέπεις εδώ σας ενώνει το μέλλον. Εδώ είναι το κορίτσι, εδώ είναι το αγόρι, κοιτιέστε, δεν είστε πλάτη, κοιτιέστε. Αυτό το άτομο μπορεί να έχει άλλο πρόσωπο από κάτω, αλλά σας ενώνει το μέλλον που θα είναι μεταμορφωτικό, αλλαγμένο, τελείως διαφορετικό με τύχη. Εδώ μπορεί να έπαιξε ρόλο σημαντικό η δική σου μητέρα ή του αγοριού. Και οι δυο έχετε τις ίδιες προσδοκίες. Εδώ δείχνει μπορεί να είχατε πάρει διαζύγιο στο παρελθόν είτε μεταξύ σας είτε από άλλους συντρόφους. Θέλετε να χτίσετε ένα σπίτι εδώ, να ζήσετε μαζί και αυτός ο άνθρωπος θέλει να έρθει κοντά σου μετανιωμένος για αυτό που έχει κάνει και απογοητευμένος γιατί έκανε πράγματα τα οποία τον πήγαν πάρα πολύ πίσω. Πάρα πολύ πίσω. Σε σκέφτεται και, όπως και εσύ και αυτός έρχεται λίγο έρχεται σχετικά αποφασισμένος για αυτή την αλλαγή και πρέπει να αφήσει κάποιο άτομο πίσω εκεί που βρίσκεται. Τέλος πάντων, εγώ θα ευχηθώ να πάνε όλα καλά και επίσης θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, πάτησε ένα hype, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις κάνε και σε ευχαριστώ θερμά γι' αυτό στο κανάλι. Άμα επίσης αν θες ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Pavla Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις πάντα.